τώρα. Πίσω πάνω. Κοίταμε λοιπόν, κοίταμε. Μισό λεπτό, κοίταμε. Κάτω, έχεις κάτι πέτρες ή θα ήθελε να το κάνει. Όπα, όπα, το κάρτε σου λέω. Δεν θα ανέβει. Δεν ανεβαίνεις από αυτό. Άκουσε με. Όχι τα κάτω, αλλά όχι μαλακή. Έτσι όπως το πας, βλέπεις σταυρός είναι όλο στον αέρα. Ο ένας μόνο και ο άλλος. Πάνω, είναι μαλακά τα κοντράκια ρε. Όχι, είναι εύκολα. Πάνω, κάνε μια πίσω. Βάζω εδώ στη μέση. Θα σου τραβήξω το πάνω στη μέση και το είναι. Όχι να ανέβεις εγώ, εγώ θα πας. Δεν ανεβαίνεις, θα πρέπει να είσαι δεν ανοίγω πιο κοντά. Δεν κατευθείαν από εκεί τη μόνη. Για να πεις να πας στα κάτω. Δεν θα ανέβεις εδώ, πώς θα κάνουμε. Δεν γίνεται πως δεν ανεβαίνεις. Ναι, αλλά για να το κάνει αυτό έπρεπε να ξεκινήσεις από πίσω από εκεί. Και να έχεις καβαλήσει εκεί. Έτσι όπως είσαι τώρα, το τιμόνι σου είναι στο βράχο. Είναι εδώ το τιμόνι. Αριστερά τιμόνι, αριστερά τιμόνι. Δεν γίνεται κάτι άλλο, θα δείτε πάνω στο βράχο. Θα δείτε ότι θα πάει και να πάει. Δεν μπορείς. Ζηλεύουμε. Ζηλεύουμε. Τι σου έργα. Όχι, έχει φύγει το ένα. Μου λέει κρατήσαν όμως. Λέω όχι, έχει φύγει το ένα.